πρωταρχικός μου σκοπός είναι η καταπολέμηση της άγνοιας και της δυσιδαιμονίας. Να φωτίσω μυαλά, να καλλιεργήσω ηθική και να κάνω τους ανθρώπους όσο ευτυχισμένους επιτρέπει η ανθρώπινη φύση και όσο επιτρέπει η ισχύς των μέσων μου. Φρυδερίκος ο δεύτερος, ο Μέγας. Κεφάλαιο 8. Επιστημονική επανάσταση και διαφωτισμός. Είδαμε στην ιστορία πως η αναγέννηση και οι γεωγραφικές ανακαλύψεις άλλαξαν τον κόσμο ραγδαία, τερματίζοντας το σκοτάδι και τη στασιμότητα του μεσαίωνα. Αυτά τα δύο ρεύματα δεν θα ήταν όμως παρά μόνο η αρχή ή καλύτερα η πολυπόθητη επανεκκίνηση για την ανθρώπινη σκέψη. Κατά την αναγέννηση, η επιστημονική σκέψη περιστρέφονταν περισσότερο στην επανασύνδεση με την κατανόηση του κόσμου που είχε κληρονομηθεί από την αρχαιότητα και πολύ λιγότερο από την έρευνα και την εισαγωγή νέων ιδεών. Σταδιακά, η πορεία αυτή αντιστράφηκε και μέσα από την αμφισβήτηση πολλών δογμάτων της αρχαιότητας, οι άνθρωποι βρέθηκαν στο κατόφλι μιας νέας εποχής. Αμέτρητες νέες ιδέες προσθέθηκαν, είτε προς συμπλήρωση είτε προς ανέρεση των παλαιών σε όλους τους τομείς της επιστήμης. Φυσική, αστρονομία, βιολογία, ανατομία, χημεία και άλλες επιστήμες αναπτύχθηκαν σημαντικά, εγκαινιάζοντας μία νέα εποχή, την εποχή της επιστημονικής επανάστασης. Ο Φλαμανδός ανατόμος Βεσάλιος έφερε την επανάσταση στην ανατομία. Ο Γαλιλαίος ανέρεσε τις ιδέες του Αριστοτέλη για την κίνηση των ουράνιων σωμάτων και το γεωκεντρικό μοντέλο αμφισβητήθηκε από τον Κοπέρνικο το 1543. Ο Κοπέρνικος υποστήριξε μάλιστα τις θέσεις του με μαθηματικούς όρους. Η φύση άρχισε να μαθηματικοποιείται, να γίνεται κατανοητή μέσω των μαθηματικών. Η μαθηματικοποίηση βασίστηκε στο έργο του Γαλιλαίου, του Μπράχε, του Όιλερ, του Χόιχενς, του Κέπλερ και του Καρτέσιου. Αλλά ενώ το έργο όλων αυτών των σοφών ήταν κρίσιμο, το ορόσημο της επιστημονικής επανάστασης θα ερχόταν από έναν Άγγλο. Το 1687 ο Ισαάκ Νεύτον δημοσιεύει την «Φυσική φιλοσοφία με μαθηματικές αρχές», φέρνοντας την επανάσταση στη φυσική και στα μαθηματικά, εισάγοντας τους νόμους της βαρύτητας και της κίνησης. Την φυσική του την αξιοποιούμε καθημερινά. Ελάχιστα βιβλία έχουν επηρεάσει την εξέλιξη της ανθρώπινης σκέψης τόσο όσο την επηρέασε το βιβλίο αυτό. Η επιστημονική επανάσταση οδήγησε σε σειρά ανακαλύψεων, αλλά σύντομα έφερε ένα ακόμα ρεύμα στην ανθρώπινη σκέψη. Οι νέες ιδέες οδήγησαν σε μια ευρύτερη αναζήτηση για τον φυσικό κόσμο και για τον άνθρωπο. Ένα νέο πνευματικό και φιλοσοφικό κίνημα θα γεννιόταν, ο διαφωτισμός. Ο διαφωτισμός ξεκίνησε περίπου τον 17ο αιώνα και επεκτάθηκε σε όλο τον κόσμο. Σύντομα, σε όλη την Ευρώπη, μορφωμένοι λόγοι, φιλόσοφοι και επιστήμονες αντάλλαζαν απόψεις και ιδέες ελεύθερα. Οι ιδέες τους, από τα μικρά καφέ του Παρισιού, σύντομα κατέληξαν στις βιβλιοθήκες και στις ακαδημίες. Τα πάντα συζητούνταν, τα πάντα ερευνούνταν, τα πάντα αμφισβητούνταν. Αν η έννοια της αμφισβήτησης είχε επηρεάσει την αναγέννηση, στο διαφωτισμό έλαβε νέες διαστάσεις και χαρακτηρίστηκε ως αρετή, ισοδύναμη με την σκέψη. Τα στερεότυπα, οι δυσιδαιμονίες και οι προλήψεις αποτελούν εμπόδια στη σκέψη. Η λογική, ο ορθολογισμός και οι καθαροί συλλογισμοί οδηγούν στην αλήθεια και τη γνώση. Για τους λόγους αυτούς, ο διαφωτισμός έγινε γνωστός ως η εποχή της λογικής. Ο διαφωτισμός επεκτάθηκε σε όλα τα πεδία των ιδεών. Βασικές του ιδέες στην πολιτική ήταν ότι η δημοκρατία είναι το καλύτερο πολίτευμα και ότι η εξουσία και η επιρροή της Εκκλησίας πρέπει να περιοριστεί, ότι η ανεξιθρησκεία είναι αναγκαία
και ότι η απολυταρχία των μονάρχων και της αριστοκρατίας πρέπει να αντικατασταθεί από ισότητα απέναντι στον νόμο και κοινωνική ελευθερία. Οι φιλόσοφοι του διαφωτισμού θεώρησαν ότι ο άνθρωπος φάλει επειδή δεν γνωρίζει. Δημιουργήθηκε μια έντονη στροφή προς τη μάθηση και η ιδέα του μορφωμένου και διαβασμένου πολίτη άρχισε να συνδέεται με την κοινωνία και όχι με μικρές ομάδες ανθρώπων. Οι Γάλλοι Ντιντερό και Αλαμπέρ έγραψαν τα πρώτα βιβλία γενικών γνώσεων, τις εγκυκλοπαίδειες. Εμφανίστηκαν εφημερίδες και περιοδικά, πολλαπλασιάστηκαν τα σχολεία. Στην Αγγλία είχε αρχίσει να ριζώνει η δημοκρατία. Οι ιδέες του Τζον Λοκ, του Ντέιβιντ Χιούμ και του Τόμας Χόμπς πρότειναν το διαχωρισμό των εξουσιών. Την ιδέα ότι η εξουσία της νομοθεσίας, των δικαστηρίων και της λήψης αποφάσεων πρέπει να είναι μοιρασμένη και όχι συγκεντρωμένη σε ένα μόνο άτομο. Η Μέρι Wollstonecraft ανοίγει τη συζήτηση για την ισότητα ανδρών γυναικών το 1791. Αργότερα, ο Άνταμ Σμιθ ολοκληρώνει το έργο του «Ο πλούτος των εθνών» το 1776, το πρώτο σύγχρονο έργο για τα οικονομικά, ορόσημο για τον καπιταλισμό. Ο Ιταλός Τσέζαρε Μπεκαρία, στο περί εγκλημάτων και ποινών, έθεσε νέες ιδέες για την ουσία και την φύση του ποινικού συστήματος, προτείνοντας την κατάργηση της θανατικής ποινής και των βασανιστήριων. Στη Γαλλία, ο Βολτέρος, ο Μοντεσκέ και ο Ρουσό πρότειναν την αναδιοργάνωση της κοινωνίας, με τον περιορισμό της Εκκλησίας και με την δημοκρατία να εγγυάται την ελευθερία του ανθρώπου. Η δουλεία και η δουλοπαρικία του Μεσαίωνα αμφισβητήθηκαν έντονα και σε ορισμένα κράτη καταργήθηκαν σταδιακά. Εμφανίστηκε η ιδέα του πεφωτισμένου μονάρχη, εκείνου που κυβερνούσε με βάση τις ιδέες του διαφωτισμού. Αν και τους ασκήθηκε κριτική, πάρα πολλοί μονάρχες επηρεάστηκαν από τις ιδέες του διαφωτισμού, θέλοντας να γίνουν οι πεφωτισμένοι μονάρχες που εισήγαγε ο Βολτέρος, ο Πέτρος ο Πρώτος και η Μεγάλη Εκατερίνη στη Ρωσία, ο Φρυδερίκος ο Μέγας στην Πρωσία, ο Κάρολος ο Τρίτος στην Ισπανία και ο Ιωσήφ ο Δεύτερος στην Αυστρία. Ο Ιμάνουελ Καντ, Γερμανός φιλόσοφος και στοχαστής, ασχολήθηκε με την ηθική, την λογική, την κοσμολογία και την ανθρωπολογία. Ύστερα, οι Γερμανοί Χέρντερ, Σίλερ και Γκέτε, πολυμαθείς ιστορικοί και λογοτέχνες, εισήγαγαν την ιδέα ότι κάθε ομάδα ανθρώπων έχει τον δικό της πολιτισμό και γλώσσα. Οι απαρχές της πολιτισμικής συνείδησης είχαν ξεκινήσει. Ο Μπαχ και ο Μότσαρτ δημιούργησαν αριστουργήματα στην κλασική μουσική. Στην εποχή του διαφωτισμού, η επιστημονική πρόοδος ήταν συνεχής και ραγδαία και οι αλλαγές που συνέβαιναν επηρέαζαν όλο τον κόσμο. Τίποτα δεν έμενε χωρίς αμφισβήτηση και σύντομα ο διαφωτισμός άνοιγε τον δρόμο για επαναστάσεις σε όλα τα πεδία της ανθρώπινης νόησης. Σύντομα όμως, οι επαναστάσεις του δεν θα περιορίζονταν μόνο στο πνεύμα.